Δώσ' μου τα λεφτά που μάζεψες. Έλα και τ' άλλα. Βγάλ' τα από την τσέπη σου. Δεν με γελάς εμένα. Όλα κρασί θα τα πιείς. Άσε μου λίγα να πάρω κάτι να φάω. Λίγο ψωμί. Πεινάω. Σκάσε. Και να ξέρεις γιατί τα θέλω αυτά τα λεφτά. Τα μαζεύω να πάρω άλογο και κάρο. Να μην ξεθεωνόμαστε πηγαίνοντας με τα πόδια στους δρόμους. Όλα έτσι μου λες. Μα τα λεφτά τα ξοδεύεις για να μεθάς. Καλά κάνω. Λογαριασμό εδίνω. Και μαζέψου λίγο για τη τσαμπολή αέρα πήρες. Γιατί δεν με γυρίζεις σπίτι μου? Κάσε. Άσε με να φύγω. Λυπήσου με. Θέλω να βρω τη μανούλα μου. Αν κάνεις πως το πουλάς από κοντά μου, θα σε σκοτώσω. Όπου κι αν πας θα σε βρω. Τ' ακούς? Ναι. Το μαχαίρι μέσα στο ταγάρι το έχω. Μ' αυτό θα σε σφάξω. Όχι. Θα σε γδάρω αν κάνεις ένα βήμα. Όχι, όχι σου λέω. Πάει καλά. Κάτσε τώρα λίγο να ξεκουραστείς. Εγώ πάω να πιω. Στέγνω στο λαρίκι μου. Πόσο κακός είναι. Δεν με λυπάται καθόλου. Όλο νηστική μ' αφήνει. Και με δένει και με βρίζει. Αν είχα τη μανούλα μου θα μ' αγαπούσε. Και θα τρώγα γλυκό ψωμί και ζεστό φαγάκι. Αυτός τώρα θα φάει και θα πιει. Να είχα κι εγώ λίγο ψωμάκι και 2 ελιές. Έχω να φάω από χτες. Δεν πειράζει όμως. Ας μείνω και σήμερα νηστική. Αφού αυτός δεν με λυπάται καθόλου. Σας πω, μου φωνάζει. Άστο, δεν πειράζει. Καλά. Έλα να με βρει σπίτι μου. Θα σου δώσω κάτι ρουχαλάκια που θα μαζέψω τα νηψάκια μου. Να, πάρε την κάρτα μου. Ευχαριστώ, κυρία. Είστε πολύ καλή. Όχι. Είμαι απλώς μια μητέρα. Δεν σου είπα να μην χασομεράς. Μπρος. Με χτυπάς. Καλά σου λέει. Τι το χτυπάς το παιδί? Εσύ τι ανακατέβεσαι. Παιδί σου είναι. Μπρος. Δεν βρίσκεις άκρη, Μαρία. Πάμε. Αχ, μανούλα μου. Πού να σε να σε έβλεπα. Να σε έσφυγα στην αγκαλιά μου και να σου δίνα 1000 φιλιά. Κάσε. Μπρος. Ετοιμάσου να τραγουδήσεις. Άσε με, δεν είμαι καλά. Πρέπει να μαζέψεις κανένα φράγκο. Τώρα που ψόφισε η μαϊμού, μόνο από σένα περιμένω. Καλά. Πάρ' την κιθάρα σου και κάνε τον κόσμο να σε λυπηθεί για να σου δώσει. Μπρος. Παιδί σε φθινοπόρου φίλο, το άσκοπό μου βήμα εδώ και εκεί πλανώ. Κανείς δεν μ' αγαπάει, κανείς δεν με έχει φίλο, γιατί δεν έχω μάνα και είμαι ορφανό. Άλλα παιδιά σαν βλέπω, εκεί που διακονεύω, να λάμπουν στο μετάξι, χαρούμενα, ευτυχή. Από όλα τα καλά τους, τη μάνα τους ζηλεύω. Αχ, πώς θα σ' αγαπούσα, μανούλα μου φτωχή. Προχθές ένα λιβάδι, παιδιά ευτυχισμένα, ένα παιχνίδι όλα παίζανε κοινό. Μη παίζετε, τους είπα. Σιγά βρε αχάιρε, σαν το μόνοι βρε περπατάς, έβλεπες μπροστά σου. Μας κοψυχολιάζεις καν τόσο. Δεν είσαι να μένεις με ανθρώπους εσύ. Αντί να χαθείς. Και γίδια δεν μπορείς να κουμαντάρεις, παλαβιάρι. Κατά λάθος έγινες άνθρωπος. Βρε βαρέθηκα πια μαζί σου, το καταλαβαίνεις. Να μένει και το νίκη σου και ο μπελάς σου. Κοντεύω να χάσω όλους μου εδώ πέρα τους νυχάριδες για χατήρι σου. Το ξέρεις ότι αυτό το σπίτι εγώ το νοικιάζω σε ανθρώπους καθώς πρέπει, Άρα αν φύγεις από εδώ πέρα. Άρα να γίνεις καλά και μια πλάκα. Θα σε πετάξω με τις πλωτές όπως Μας άργησε που τους και ανησυχήσαμε. Μην γυρίζεις έξω αργά. Κάνει ψύχα τα βράδια. Φοβήθηκα πως συνέβη τίποτα κακό. Ο άντρας μάλιστα έλεγε να τηλεφωνήσει στην αστυνομία. Σιγαράκι για κουμί.
Έλα να πιούμε ένα κρασάκι, βρε αδερφέ. Τόσα χρόνια συγκάτοικε και μια φορά δεν καταδέχτηκε. Σας παρακαλώ, είναι ο πιο καλός νικάρης μου. Έλα βρε αγοράκι μου και σου έχω απάνω ετοιμασμένο το πιο ωραίο τραπέζι. Ντολμαδάκια για λατζί. Όχι, εμείς θα τον πάρουμε. Έλα λοιπόν, περάστε, κάθισε με σταυρωμένα χέρια μου, έδειξε τον άνθρωπο. Έλα, φάει ψωμί και λάτι με το γιακουμί. Έτσι γιακουμί, σε μένα θα έρθει. Έλα, Χρυσό μου, πες καλησπέρα στον κύριο Γιακουμί. Είναι αλήθεια πως έχεις πολλά λεφτά τώρα, κύριε Γιακουμί. Πάρσε μαγιόπεδο. Ποιος τα λογαριάζει τώρα αυτά τα πράγματα. Άρα λοιπόν τσιγαράκι. Ήθελα να ξέρα ποιος απρόσεκτος από εσάς έβαλε μέσα στη μέση τους δενεκέλες και χτύπησε το παιδί. Χτύπησες ρε Γιακουμί, χτύπησες. Πάντα παρακαλούσα και έλεγα, Θεέ μου, αξίωσε με να γίνουν τα παιδιά μου σαν το Γιακουμί. Τι γίνεται εδώ. Δεν τρεπόσαστε λιγάκι. Κοντεύετε να το πνίξετε το παιδί. Πού είναι το δωματιός, παιδί. Να το. Πάμε να κουβεντιάσουμε. Τι ανακατεύεσαι. Γιατί τώρα σας έπιασε ο πόνος εσάς. Πάμε, παιδί. Ποιος είσαι, μωρέ. Εγώ ποιος είμαι. Εγώ είμαι σαν πατέρας του, βρε. Ο Γιακουμής σε μένα μου είναι σαν παιδί μου. Πάμε, παιδί μου.